Θέμη, δεν πάει άλλο. Τα ενίκια έχουν πάει στο Θεό, ζητάνε 600 € για μια τρύπα 40 τετραγωνικών. Θα γίνει κάτι επιτέλους ή θα μείνουμε όλοι στο δρόμο? Πράγματι, η κατάσταση έχει ξεφύγει τελείως. Το σπίτι, από κοινωνικό αγαθό, έχει γίνει ένα ψυχρό επενδυτικό προϊόν. Ως κατασκευαστής, βλέπω την αγορά από μέσα. Τεράστια κεφάλαια από το Ισραήλ, από την Κίνα και από χώρες του εξωτερικού έχουν αγοράσει πολυκατοικίες ολόκληρες, ειδικά στα αστικά κέντρα. Τις ανακαινίζουν και τις ρίχνουν στο Airbnb. Αυτό στεγνώνει την αγορά από το κτηριακό απόθεμα. Άρα δημιουργεί τεράστιο πρόβλημα στα νέα ζευγάρια και τις νέες οικογένειες. Τι πρέπει να γίνει? Δεν αρκούν οι διαπιστώσεις. Χρειαζόμαστε άμεσα κίνητρα για να ανοίξουν τα χιλιάδες κλειστά διαμερίσματα. Φοροαπαλλαγές σε όσους νοικιάζουν το σπίτι τους μακροχρόνια και αυστηρούς κανόνες στη βραχυχρόνια μίσθωση, εκεί που υπάρχει τεράστιο πρόβλημα στέγασης. Πρέπει να αρχίσουμε να χτίζουμε ξανά με γνώμονα την κατοικία του Έλληνα και την κοινωνική ευμάρεια, και όχι το κέρδος των φαντς. Η τεχνολογία στις κατασκευές μπορεί να μειώσει το κόστος, αλλά η πολιτική βούληση είναι αυτή που θα ρίξει τις τιμές. Αν η κατοικία γίνει απρόσιτη, η κοινωνία θα καταρρεύσει. Πρέπει να μπουν κανόνες πριν τα αστικά κέντρα γίνουν νεκρές ζώνες για τους κατοίκους τους.